Donc, je voulais dire simplement que je viens ici apporter la solidarité Θέλω απλώς να πω ότι ήρθα εδώ να φέρω την μήνυμα αλληλεγγύης par rapport à une situation qui est proprement scandaleuse σε σχέση με μια κατάσταση που είναι κυριολεκτικά σκανδαλώδης et que malheureusement on connaît pas seulement en Grèce, que je connais très bien dans mon pays, la France, που δυστυχώς δεν την βλέπουμε μόνο στην Ελλάδα, την έχουμε γνωρίσει και στη δική μας τη χώρα, στη Γαλλία, où avec la crise économique, on a une collusion des patrons et des gouvernements όπου με την οικονομική κρίση βλέπουμε ένα είδος συνένεσης ανάμεσα στους εργοδότες και στις κυβερνήσεις pour refuser la moindre régularisation aux travailleurs sans papier, και να αρνηθούν την παραμικρή νομιμοποίηση των μεταναστών εργαζομένων, où après les avoir exploités pendant des années, ça permet aux patrons, y compris, de les virer du travail maintenant qu'il y a une crise. που σημαίνει ότι μετά αφού τους έχουν υπερεκμεταλλευτεί επί χρόνια και χρόνια να φτάνουν ακόμα και να θέλουν να τους πετάξουν έξω από τη χώρα. Moi, je crois que face à ça, il faut une riposte la plus large possible, la plus unitaire possible, en Grèce et dans toute l'Europe. Νομίζω πως απέναντι σε αυτό χρειάζεται η πιο πλατιά κινητοποίηση, η πιο ενιαία κινητοποίηση τόσο στην κάθε χώρα όσο και διεθνώς στην Ευρώπη Pour exiger de nos gouvernements un droit élémentaire, humain, για να απαιτήσουμε από τις κυβερνήσεις μας τα στοιχειώδη ανθρώπινα δικαιώματα qui est de régulariser, de donner des papiers à des femmes et à des hommes qui ont trimé, souvent au noir, pendant des années et des années. για να νομιμοποιήσουμε άντρες και γυναίκες που δώσανε με πραγματικά μεγάλη σκληρότητα, εργαστήκανε επί χρόνια στις κοινωνίες μας. Et dès que je rentre à Paris demain, Και μόλις επιστρέψω στο Παρίσι αύριο, je vais rencontrer le collectif très unitaire qui a mené et aidé une grève de plus de 1000 travailleurs sans papier de la région parisienne. θα συναντήσω την Ενωτική Επιτροπή η οποία βοήθησε σε ένα μεγάλο αγώνα πάνω από 1000 μεταναστών Et qui aussi, après des semaines de grève de la faim, ont obtenu victoire, il y a maintenant environ 15 jours. που και εκείνοι μετά από μεγάλη απεργία πείνας κατάφεραν να έχουν μια νίκη πριν από 15 μέρες. Et on va aller voir les syndicats, les partis de gauche, les élus, les députés, tous ceux qui sont dans ce collectif pour leur demander d'envoyer immédiatement des protestations auprès du gouvernement grec. Να πάμε να βρούμε τα συνδικάτα, τα κόμματα, τους εκλεγμένους, όλους αυτούς οι οποίοι έχουν συμμετάσχει σε αυτή την επιτροπή και να τους ζητήσουμε να μπορέσουν να ασκήσουν πίεση, να στείλουν μηνύματα στην ελληνική κυβέρνηση. Et on ira voir pour terminer notamment le Parti socialiste qui nous a plus ou moins soutenus, mais pour qu'il aille voir ses collègues qui dirigent le pays ici pour qu'ils aient la même attitude. Και ιδιαίτερα θα επιχειρήσουμε να πάμε στους Γάλλους σοσιαλιστές που μπορούμε να πούμε πως πάνω κάτω μας ψιλοβοήθησαν για να μπορέσουν αυτοί να στείλουν μηνύματα στους φίλους τους εδώ σοσιαλιστές που διοικούν την εδώ χώρα. Et on vous mettra en contact avec le collectif français. Και θα σας φέρουμε σε επαφή με τη Γαλλική Επιτροπή. Voilà, bonne chance et on suivra ça très près jusqu'à la victoire, j'espère. Και καλή επιτυχία και στον αγώνα μέχρι το τέλος και με τη νίκη.